Η αειφόρος γεωργία είναι πραγματικά σανίδα σωτηρίας. Είναι η προστασία των φυσικών πόρων από μια αλόγιστη χρήση. Αν οι ορθές γεωργικές πρακτικές ήταν αναγκαίες μέχρι σήμερα, τώρα που έχουμε την κρίση της κλιματικής αλλαγής, είναι κάτι περισσότερο από αναγκαίες. Μιλάμε για τη δίκαια μετάβαση, αλλά να προχωρήσουμε και να προσπαθήσουμε να βρούμε λύσεις μέσα από τη φύση. Να χρησιμοποιήσουμε ποικιλίες προσαρμοσμένες σε μεγαλύτερες μέρες ξηρασίας. Να μην χρειάζονται όλο αυτό το νερό. Οι λύσεις μέσα από τη φύση, οι nature-based solutions, είναι μία από τις πρωταρχικές λύσεις σε αυτά τα προβλήματα. Η παραδοσιακή εικόνα του αγρότη αλλάζει. Με τη βοήθεια της τεχνολογίας, ακόμη και των δορυφόρων, η καλλιέργεια γίνεται πιο αποδοτική, περιβαλλοντικά φιλική και πιο ποιοτική, εξοικονομώντας παράλληλα πόρους και χρήμα. Γεια σας, είμαι η Νίκη Λιμπεράκη και στο τρίτο επεισόδιο της σειράς «Βιώσιμη Γεωργία, βιώσιμος πλανήτης» σας ξεναγούμε στο έξυπνο αγρόκτημα της νέας εποχής. Σήμερα βρισκόμαστε στο έξυπνο αγρόκτημα του Γεωπονικού Πανεπιστημίου Αθηνών. Εδώ οι παραδοσιακές καλλιεργητικές πρακτικές συναντούν την τεχνολογία. Ευφυής γεωργία είναι η χρήση νέων τεχνολογιών και δεδομένων με έξυπνο και αποτελεσματικό τρόπο προς όφελος του παραγωγού, για να έχουμε δηλαδή μεγαλύτερες αποδόσεις με λιγότερες εισρωές. Μιλάμε πια για ευφυή γεωργία ή αλλιώς γεωργία ακριβίας. Με τη συνδρομή της επιστήμης, ακόμη και της διαστημικής, ωφελούνται όλοι. Ο αγρότης, το περιβάλλον, αλλά και το κλίμα. Τα ωφέλη από την ευφυή γεωργία χωρίζονται σε δύο βασικές κατηγορίες. Η πρώτη κατηγορία έχει να κάνει σχέση με την αντιμετώπιση της κλιματικής αλλαγής, με την προσαρμογή και το μετριασμό της κλιματικής αλλαγής. Δηλαδή, η χαμηλότερη κατανάλωση νερού, λιγότερα λιπάσματα και φυτοφάρμακα, προστατευμένες και ελεγχόμενες συνθήκες όπως είναι αυτές εδώ στο θερμοκήπιο, που οπωσδήποτε θα συμβάλλουν σε μεγαλύτερες αποδόσεις και αυτό με τη σειρά του θα έχει και ως συνέπεια στην επισιτιστική ασφάλεια όλου του πλανήτη. Και το δεύτερο έχει να κάνει σχέση με την αποτελεσματικότερη χρήση αυτών των φυσικών πόρων, άρα εξοικονόμηση χρημάτων για τον ίδιο τον παραγωγό. Δορυφόροι, drones, αισθητήρες, μετεωρολογικοί σταθμοί δίνουν στον αγρότη όλες τις κρίσιμες παραμέτρους για το χωράφι του. Από την ποσότητα του νερού και του λιπάσματος που χρειάζεται, ως την υγρασία και την κατάσταση του εδάφους. Το Γεωπονικό Πανεπιστήμιο τρέχει με άλλες 8 χώρες και ένα καινοτόμο ευρωπαϊκό πρόγραμμα Horizon που θα αλλάξει ριζικά και προς το καλύτερο βέβαια τη δουλειά του Έλληνα παραγωγού. Οι τεχνολογίες γεωργίας ακριβίας, έχουμε πολλές νέες τεχνολογίες εχμής αυτή τη στιγμή, ξεκινώντας από το GPS, επίσης τηλεπισκόπηση χρησιμοποιούμε και φτάνουμε μέχρι τα μεγάλα δεδομένα, τη μηχανική εκμάθηση, artificial intelligence, όλα αυτά μπαίνουν σε μία ομπρέλα, Internet of Things όπως λέμε, οπότε μπορούμε σε επίπεδο αγρού να εξετάσουμε την ευρωστία, όπως λέμε εμείς στην επιστήμη μας της καλλιέργειας, αντίστοιχα με τα drones, όπως και επίσης με δορυφορικές εικόνες, οπότε μιλάμε για διαφορετικά επίπεδα που λαμβάνουμε δεδομένα. Το ίδιο γίνεται με τις μετεωρολογικούς σταθμούς, όπως έχουμε εδώ στο αγρόκτημα του Γεωπονικού. Έχουμε 2 μετεωρολογικούς σταθμούς της Geasense και αυτοί συνεχώς καταγράφουν δεδομένα. Μπορούμε να δούμε θερμοκρασία και υγρασία και σε αέρα και στο έδαφος, σε κάποιο συγκεκριμένο βάθος, γύρω στα 30 με 60 εκατοστά βάθος. Επίσης, θερμοκρασία και υγρασία φυλλώματος στην καλλιέργειά μας. Και φυσικά μπορούμε να έχουμε δεδομένα βροχόπτωσης, να ξέρουμε πόσα εκατοστά, χιλιοστά ή εκατοστά βροχής, ανάλογα με την περίοδο που επιλέγουμε εμείς. Άρα ο αγρότης όλα τα δεδομένα που συλλέγει ο μετεωρολογικός σταθμός τα βλέπει εδώ? Ναι, μπορεί να τα δει στο κινητό είτε στον υπολογιστή του φυσικά. Ουσιαστικά τα δεδομένα τα συλλέγει από το χωράφι σε πραγματικό χρόνο μέσω μιας κάρτας. Αυτά μπορούν να πάνε σε κάποιο σύννεφο, όπως λέμε, στο cloud και στη συνέχεια να τα δει από τον υπολογιστή του ή το κινητό του. Με το application της Geasense. Με το application της Geasense, σωστά. Ακούτε το drone που πετάει πάνω από το αγρόκτημα.
Ο ρόλος του είναι να διαβάζει το χωράφι και να δίνει λεπτομερείς κατευθύνσεις στον αγρότη για τις ανάγκες του, εξειδικεύοντας σε ποιο σημείο της καλλιέργειας υπάρχει ανάγκη για λίπανση ή άρδευση. Μπορεί όμως και να ψεκάζει. Τώρα ξεκινάει. Εδώ ακούμε, μας προειδοποιεί να ελέγχουμε αν υπάρχουν εμπόδια στο γυροχώρο. Εναέρια κυκλοφορία. Εδώ σηκώνεται. Κωνσταντίνε, εκτός από ψεκαστικό υγρό, θα μπορούσε, ας πούμε, να έχει και σπόρους και να γίνει σπορά με ντρόουν? Ναι, όπως είπαμε, ένα ντρόουν είναι μια πλατφόρμα. Ο Κωνσταντίνος Γρυβάκης είναι επιστοποιημένος πιλότος. Η πιστοποίηση είναι απαραίτητη προϋπόθεση για τους παραγωγούς που θέλουν να χρησιμοποιήσουν τα ντρόουν. Αυτή τη στιγμή μπροστά μας έχουμε δύο είδη drone. Το ένα φέρει ένα ψεκαστικό σύστημα και το άλλο έχει μια πολυφασματική κάμερα, το οποίο το χρησιμοποιούμε για να χαρτογραφούμε την καλλιέργειά μας, να δημιουργούμε χάρτες. Το συγκεκριμένο μας δείχνει την παραλλακτικότητα της ευρωστίας στο χωράφι. Η διαδικασία είναι: δημιουργούμε ένα σχέδιο πτήσης, το drone σηκώνεται, σκανάρει την καλλιέργειά μας, παίρνουμε τα δεδομένα, τα οποία είναι φωτογραφίες, και με μια επεξεργασία αυτών δημιουργούμε τον χάρτη. Συνδέουμε ουσιαστικά σαν puzzle, σκεφτείτε το, που συνδέονται οι φωτογραφίες μεταξύ τους. Βγαίνει ο χάρτης και βγάζουμε αντίστοιχα τους δείκτες ευρωστίας. Εδώ βλέπουμε ένα ψεκαστικό drone, στο οποίο έχουμε δημιουργήσει ένα σχέδιο πτήσης, πάλι αντίστοιχα όπως και στα χαρτογραφικά, με τις παραμέτρους που θέλουμε. Επίσης πλήρως αυτόνομο. Μέχρι στιγμής έχουν γίνει λίγες έρευνες για τα ψεκαστικά drone, αλλά μπορούμε να πούμε ότι είμαστε αισιόδοξοι ότι θα έχουμε αισθητά μειωμένη χρήση ψεκαστικού υγρού, συγκριτικά με τα συμβατικά, έτσι. Αυτή τη στιγμή μπορούμε να έχουμε ένα ψεκαστικό σύστημα, ένα λιπασματοδιανομέα, ο οποίος μπορεί να χρησιμοποιηθεί, ναι, να ρίξουμε λίπασμα, σπόρους στο χωράφι μας. Ο ψεκασμός με ντρόουν αποτελεί μία από τις πολλές νέες πρακτικές που φέρνει η γεωργία ακριβίας, κερδίζοντας διαρκώς έδαφος. Το πείραμα που υλοποιήθηκε στο πλαίσιο του προγράμματος Horizon Icaros απέδειξε τα μεγάλα ωφέλη της. Η μέθοδος αυτή είναι ακριβής, μειώνει σημαντικά τη χρήση φυσικών πόρων και ταυτόχρονα το τελικό κόστος παραγωγής. Τα αποτελέσματα είναι πάρα πολύ ενθαρρυντικά, αν και είμαστε μόνο στον πρώτο χρόνο των πειραματικών μετρήσεων. Με τα αποτελέσματα να δείχνουν ότι το drone έχει επιτύχει πολύ καλά επίπεδα επικάλυψης των φυτοχημικών στη βλάστηση, αλλά και πολύ μειωμένο περιβαλλοντικό αποτύπωμα, πολύ μικρή διασπορά. Για να μιλήσουμε δηλαδή με νούμερα, χρησιμοποιώντας μόνο το 1/5 του συνολικού όγκου εφαρμογής και δραστικών ουσιών, επιτύχαμε μια επικάλυψη του 80 με 85%, ενώ μια διασπορά μόλις 2% σε απόσταση 10 μέτρων από την τελευταία γραμμή ψεκασμού. Με τα στοιχεία που μόλις είδαμε, γίνεται εμφανής η μείωση που επιτυχάνουμε τόσο σε παραγωγικό επίπεδο αλλά και περιβαλλοντικό. Είναι γεγονός ότι μιλώντας για drones, για ψηφιακή μετάβαση στη γεωργία, για ψηφιακά εργαλεία, είναι πράγματα που φαντάζουν εξωπραγματικά. Ωστόσο, δεν είναι εξωπραγματικά, είναι πάρα πολύ κοντά, αν λάβουμε υπόψη μας την ευρωπαϊκή νομοθεσία, το περιεχόμενο της Πράσινης Συμφωνίας και της στρατηγικής από το αγρόκτημα στο πιάτο, που θέτει έναν ορίζοντα το 2030 χρονικό, προκειμένου όλα αυτά τα πράγματα να έχουν προσαρμοστεί. Διότι επιθυμούμε να έχουμε μείωση των εισρώων μέχρι το 2030, φυτοφαρμάκων, λιπασμάτων και γενικότερα των εισρώων. Γεγονός που σημαίνει εκ των πραγμάτων ότι θα έχουμε και μείωση των αποδόσεων και κατά συνέπεια και του γεωργικού εισοδήματος. Και ένας από τους δύο βασικούς πυλώνες με τους οποίους πιστεύουμε ότι θα αντισταθμιστεί αυτή η μείωση στις αποδόσεις και στο γεωργικό εισόδημα είναι η χρήση της ψηφιακής γεωργίας. Είναι η χρήση των εργαλείων της γεωργίας ακριβίας. Ο αγρότης σίγουρα θα πρέπει να αντιληφθεί ότι έρχονται καινούρια πράγματα και να τα λάβει υπόψη του και να μπορέσει να προσαρμοστεί, αλλά είναι πάρα πολλοί ακόμη εμπλεκόμενοι σε αυτή τη διαδικασία της παραγωγής, οι οποίοι οφείλουν επίσης να εκπαιδευτούν, οι οποίοι οφείλουν επίσης να ενημερωθούν και πάνω απ' όλα και πέρα απ' όλα είναι οι ίδιοι νομοθέτες. Μεταφερόμαστε στο στρατηγείο της Geasense. Αυτό που ονομάζουμε γεωργία ακριβίας μπορεί να χωρέσει σε ένα έξυπνο κινητό τηλέφωνο. Αν πριν από μερικά χρόνια έλεγε κάποιος αγρότης στους συγχωριανούς του ότι μπορεί να δει από το κινητό του τι γίνεται στο χωράφι του, σίγουρα θα τον κοιτούσαν με δυσπιστία. Σήμερα όμως η τεχνολογία αλλάζει τα πάντα.
Και σχεδόν τίποτε δεν ακούγεται παράλογο. Ούτε ο αγρότης που παρακολουθεί το χωράφι του από όπου κι αν βρίσκεται, αλλά ούτε και ο γεωπόνος που έχει απομακρυσμένη πρόσβαση σε νέα δεδομένα για να δώσει καλύτερη συμβουλή στον καλλιεργητή. Πριν από περίπου 10 χρόνια ξεκινήσαμε ένα εγχείρημα, κατά τη γνώμη μας πολύ σημαντικό ως εταιρεία, να προσεγγίσουμε την ψηφιοποίηση της γεωργίας διαμέσου της δημιουργίας ενός συστήματος, το σύστημα εφιούς γεωργίας GeaSense. Θα λέγαμε ότι είναι μία από τις πηγές συλλογής δεδομένων, έτσι ώστε να μπορέσουμε μαζί με την επεξεργασία δορυφορικών εικόνων, μαζί με την καταγραφή από τον σύμβουλο γεωπόνο των καλλιεργητικών εργασιών του παραγωγού, καθώς βέβαια και από την εμπειρία αλλά και την καταγραφή από τον ίδιο τον αγρότη των συνηθιών που έχει, να δώσουμε μία τελική συμβουλή στον παραγωγό. Άρα λοιπόν δεν μένουμε μόνο σε μία, αν θέλετε, πληροφορία, αλλά του λέμε τελικά πόσο να ποτίσει, πόσο να ψεκάσει, πόσο να λιπάνει. Αυτό έχει ένα γενικότερο αντίκτυπο, έχει αντίκτυπο βέβαια και στην τσέπη του, καθότι ο παραγωγός μπορεί να εξοικονομεί σημαντικά χρήματα. Σήμερα είναι περίπου 400 σταθμοί εγκατεστημένοι στην ελληνική γη. Επίσης, έχουμε εγκαταστήσει σταθμούς στην Ισπανία και την Κύπρο. Άρα, είναι χιλιάδες οι αγρότες που μπορούν να λαμβάνουν την υπηρεσία GeaSense και διαμέσου της εγκατάστασης των τηλεμετρικών σταθμών στα χωράφια τους, αλλά πια και διαμέσου του GeaSense App. Κατεβάζουν το GeaSense App στο κινητό τους, με ένα κλικ μπορούν να σχεδιάσουν το αγροτεμάχιό τους και να ενημερώνονται καθημερινά για πολλά χρήσιμα πράγματα που αφορούν την παραγωγή τους και βεβαίως τις καιρικές συνθήκες και την πρόβλεψη αυτών των καιρικών συνθήκων, αλλά και την ίδια τους την παραγωγή. Οι παραγωγοί πρέπει να τολμήσουν. Πρέπει να τολμήσουν να κάνουν το άλμα στην επόμενη μέρα και το κράτος πρέπει να βοηθήσει. Η επένδυση στο smart farming μοιάζει μονόδρομος, απαιτεί όμως τεχνική και οικονομική στήριξη. Στην Τράπεζα Πειραιώς είμαστε πεπισμένοι ότι η έξυπνη παραγωγή αποτελεί την πιο αποτελεσματική και άμεσα υλοποιήσιμη λύση στο πρόβλημα πώς μπορούμε να παράγουμε περισσότερα με λιγότερα. Βεβαίως υπάρχουν προϋποθέσεις για να μπορέσει να έχει ευρεία αποδοχή στη χώρα μας. Νομίζω ότι χρειάζεται να υπάρχουν οι κατάλληλες εφαρμογές που να είναι αξιόπιστες, να στηρίζονται σε υποδομές είτε ιδιωτικές είτε δημόσιες και βέβαια ένα δίκτυο εξειδικευμένων γεωτεχνικών που θα μπορεί να δώσει προστιθέμενη αξία στις υπηρεσίες αυτές. Παράλληλα, πρέπει να υπάρχουν παραγωγοί οι οποίοι θα είναι έτοιμοι να δοκιμάσουν τέτοιες εφαρμογές στην καθημερινότητά τους, να τις αποδεχτούν και να τις υιοθετήσουν. Στην Τράπεζα Πειραιώς εδώ και 10 χρόνια παρακολουθούμε την εξέλιξη της τεχνολογίας και πραγματικά σε αυτή τη φάση είναι περισσότερο από κάθε άλλη φορά όριμες να υλοποιηθούν. Για το λόγο αυτό αναλαμβάνουμε πρωτοβουλίες όπως ήταν η χρηματοδότηση της καινοτόμου ελληνικής υπηρεσίας GeaSense και των υποδομών που ήταν απαραίτητες για να μπορέσει να προσφερθεί σε πανελλαδική διάσταση, καθώς επίσης και σε επίπεδο παραγωγών προσπαθήσαμε μέσα από μια μεγάλη επικοινωνιακή καμπάνια να τους ενημερώσουμε για τα ωφέλη της εφιούς γεωργίας και προσφέραμε περισσότερες από 5.000 δωρεάν συνδρομές της εφαρμογής ώστε να μπορέσουν στην πράξη να τη δοκιμάσουν. Κύριε Χανιωτάκη, μιλάμε συχνά για την ανάγκη μετασχηματισμού του πρωτογενούς τομέα. Καμιά φορά ίσως μοιάζει να ξεχνάμε κάποιες ιδιαιτερότητες ελληνικές, όπως ας πούμε το γεγονός ότι εδώ στην Ελλάδα ο κλήρος είναι κατά κανόνα μικρός. Είναι ρεαλιστικό να λέμε στον μέσο Έλληνα παραγωγό έλα να επενδύσει σε εξοπλισμό εφιούς γεωργίας? Πράγματι είναι πολύ λογική η προσέγγιση ότι σε μια χώρα με μικρό κλήρο δεν μπορούν να γίνουν πολύ μεγάλες επενδύσεις. Γι' αυτό και εγώ θεωρώ ότι η λύση είναι ένα μοντέλο προσφοράς των υπηρεσιών εφιούς γεωργίας από τους παρόχους απευθείας στους αγρότες χωρίς να χρειάζεται να γίνουν επενδύσεις. Με αυτόν τον τρόπο και το κόστος είναι ορθολογικό και προσαρμοσμένο στα έσοδα της κάθε εκμετάλλευσης, αλλά συγχρόνως υπάρχουν υπηρεσίες προστιθέμενης αξίας μέσα από συμβουλευτική που μπορούν να πάρουν χωρίς να χρειάζεται οι ίδιοι να επενδύσουν σε όλο αυτό το πλέγμα, το σύνθετο πλέγμα υλοποίησης της εφιούς γεωργίας με βαριές επενδύσεις.
Άρα, με απλά λόγια, τι θα λέγατε σε έναν παραγωγό που έχει μια σχετικά μικρή έκταση και την καλλιεργεί και πραγματικά θέλει να κάνει τη μετάβαση, αλλά δεν μπορεί να κάνει επένδυση? Στην Ελλάδα υπάρχουν αξιόπιστες εφαρμογές με πολύ εύκολη πρόσβαση και με πολύ χαμηλό κόστος σε αυτή τη φάση. Άρα αυτό που θα πρότεινα θα ήταν να δοκιμάσει μία τέτοια εφαρμογή, ώστε να δει στην πράξη πώς μπορεί να το προσαρμόσει στην καθημερινότητά του, να αλλάξει τον τρόπο που παράγει και να δει άμεσα ωφέλη. Όχι μόνο σε επίπεδο προστασίας του περιβάλλοντος, που για τους ίδιους ίσως είναι και λίγο μακρινό, αλλά ακόμα και σε κόστος παραγωγής, άρα εμέσως στο εισόδημά του. Τα ωφέλη της ευφυούς γεωργίας είναι αδιαμφισβήτητα και η επένδυση σε αυτήν εγγυάται γρήγορη απόδοση. Ο λόγος ανήκει πια στον Έλληνα παραγωγό. Αυτός θα είναι άλλωστε ο απόλυτος πρωταγωνιστής των επόμενων επεισοδίων.